Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα δροσερό γιαουρτογλυκό. Υπάρχει στο YouTube σε πάρα πολλές παραλλαγές. Σήμερα θα σας δείξω και τη δική μου. Λοιπόν, θα βάλουμε καραμελωμένο ζαχαρούχο, μπισκότα, γιαουρτάκι και είμαστε μια χαρά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχουμε 1 κιλό γιαούρτι full λιπαρά. Εντάξει. Όπως σας είπα, υπάρχουν πάρα πολλές συνταγές στο διαδίκτυο. Εγώ σήμερα θα το κάνω με καραμελωμένο ζαχαρούχο. Έτσι θα βάλω 2 συσκευασίες. Η μία. Μπορείτε να βάλετε και μία άσπρο, μία καραμελωμένο. Είναι ανάλογα τα γούστα σας και πόσο νόστιμο το θέλετε. Εντάξει. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε. Κοιτάξτε το χρώμα του πως έγινε. Γι' αυτό σας είπα ότι θέλει 2 συσκευασίες. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι. Θα πάρουμε μπισκότα τύπου digestive ή digestive. Προσέξτε τώρα, αυτό το γλυκό θέλει χρόνο, έτσι. Θέλει χρόνο στο ψυγείο για να μπορέσει να ρουφήξει το μπισκότο, την υγρασία που υπάρχει και να δέσει. Δηλαδή 1 4ωρο, 5ωρο το θέλουμε στο ψυγείο. Ωραία. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε τώρα λίγο για να ρίξουμε και το άλλο. Πάμε και το άλλο, θα πάρει 2,5 πακέτα. Έτσι τα θέλουμε λίγο χοντρακωμένα. Τα τελευταία χρόνια τα έχουν τα μπισκότα σε προσφορά, μπορείτε να τα πάρετε, είναι 2 συσκευασίες μαζί, μία συν μία, οπότε θα σας έρθει μια χαρά. Βέβαια μπορείτε να βάλετε ό,τι μπισκότο θέλετε μέσα, έτσι. Λοιπόν, ανακατεύουμε, να πάει παντού. Λοιπόν, βάλαμε τις 2 συσκευασίες, πάμε να βάλουμε τώρα και την άλλη μισή, έτσι θα χρειαστούμε 2,5 πακέτα μπισκότα digestive. Ωραία. Θα ανακατέψουμε λιγάκι να ενσωματωθούν. Καλό είναι να το αφήσετε 1 δεκάλεπτο και μετά να το βάλετε σε τσέρκι ή σε ταψάκι για να μπορέσει να ξεκινήσει να φουσκώνει το μπισκότο. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, σε ένα πιάτο έχω βάλει ένα τσέρκι, μπορείτε να το βάλετε σε φόρμα αποσπόμενη, μπορείτε να το βάλετε σε κανονικό ταψί, έτσι είναι ανάλογα τι έχετε στο σπίτι. Λοιπόν, θα βάλουμε το μείγμα μας μέσα. Θα στρώσουμε. Βλέπετε, απλά πράγματα, εύκολα. Και
τώρα αφού στρώσουμε θα το βάλουμε στο ψυγείο τουλάχιστον για 4 με 5 ώρες. Δεν το βάζουμε για να παγώσει, το βάζουμε για να μπορέσει να δώσουμε χρόνο στο μπισκότο, έτσι, να υγρασιαστεί και να τραβήξει ό,τι υγρασία έχει μέσα στο γλυκό. Από το γιαούρτι κυρίως. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Έτσι, πάμε ψυγείο. Λοιπόν, το γλυκάκι το έχω αφήσει 2 ωρίτσες, έτσι, όπως βλέπετε δεν του έχω βάλει τίποτα από πάνω, επίτηδες, για να μπορεί να αναπνέει. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε, εγώ έχω σπιτική μαρμελάδα ωραία, έτσι, κεράσι. Βάλτε του πάει γενικά η μαρμελάδα. Κομμένο θα σας το δείξω αφού είναι έτοιμο, έτσι, θέλει λίγο υπομονή, όπως πάντα στην αρχή του βίντεο. Ωραία. Θα χρειαστείτε περίπου 350 με 400 γραμμάρια μαρμελάδα. Δεν χρειάζεται να το παρακάνετε, να βάλετε πάρα πολύ δηλαδή, τόσο όσο να καλύψει την επιφάνεια του γλυκού. Από μόνο του, όπως βλέπετε, είναι φανταστικό. Λοιπόν, αυτό είναι το γλυκό μας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!